You are watching Time for Change TV with James Alexander. Η Νέα Δημοκρατία μιλούσε και μιλάει για μακέτες. Εμείς απαντούμε πάντα με έργα, με δεκάδες χιλιάδες έργα σε κάθε γωνιά της χώρας. Η Ελλάδα του 21ου αιώνα. Ενώνουμε τους Έλληνες, αλλάζουμε την Ελλάδα. Πασόκ. Μαζί στη νίκη. Μαζί στη νέα εποχή. Please visit www.time-for-change.org.uk.